Καλησπέρα και από μένα. Να εκφράσουμε και εμείς τη συμπαράστασή μας στους συμπατριώτες μας σε όλη την Ελλάδα, σε αυτό που βιώνουν. Και προφανώς, κύριε Ταντάμι, είμαστε και εμείς αλληλέγγυοι αν τυχόν η ΚΕΔ αποφασίσει κάποια ενέργεια συντονισμένα να συμμετέχει ο Δήμος Κατερίνης. Προ λίγο ημερών επισκέφτηκα το κοινοκομείο της πόλης μας, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή σε μια πορεία εργασιών. Για όσους δεν ξέρουν, αυτή τη στιγμή υπάρχουν 42-43 ζώα στο χώρο και οι μισές πτέρυγες είναι άδειες διότι είναι σε κατασκευή. Εντόπισα ένα δελτίο τύπου του Δημάρχου του Δήμου, δηλαδή τον Μάρτιο του 2023, το οποίο ανέφερε ότι ολοκληρώνονται οι εργασίες και μάλιστα μέσα στο καλοκαίρι θα έχουμε τελειώσει. Αυτό που είδα εγώ ήταν ότι έχει τελειώσει οι μισές πτέρυγες, ένα μέρος τους κιόλας, δεν υπάρχουν εκεί ποτίστρες, ταΐστρες, κρεβάτια κτλ. Και έχω δύο ερωτήματα στον αρμόδιο αντιδήμαρχο. Το πρώτο είναι για ποιο λόγο έχει καθυστερήσει τόσο πολύ το έργο. Αν δεν κάνω λάθος, από ό,τι είπε η αρμόδια υπάλληλος, εκεί 13 μήνες περίπου είναι σε μια ροή εργασιών. Και δεύτερον, πότε θα ολοκληρωθεί. Διότι ως γνωστόν έχουμε θέματα αρκετά σοβαρά έξω με τα δέσποτα και έχουμε ένα κοινοκομείο το οποίο αυτή τη στιγμή υπολειτουργεί σε θέματα, ξαναλέω, φιλοξενίας. Δύο ερωτήματα λοιπόν στον Αντιδήμαρχο και συνεχίζουμε. Να απαντήσω στον κύριο Αναστασιάδη όσον αφορά το πρώτο ερώτημα, γιατί καθυστερεί το έργο. Το έργο έγινε, εκπονήθηκε μια μελέτη η οποία προέλεπε κάποιες συγκεκριμένες εργασίες αλλά και την τοποθέτηση συγκεκριμένων υλικών. Μετά από επιτόπιο έλεγχο της κτηνιατρικής υπηρεσίας, διαπιστώθηκε ότι κάποια υλικά δεν ήταν τα συμβατά κατά την άποψη της κτηνιατρικής υπηρεσίας και θα έπρεπε να αντικατασταθούν με άλλα είδη ή και με επιπλέον κάποιες εργασίες. Και αυτό είναι απαραίτητη προϋπόθεση να το έργο να αποπερατωθεί σύμφωνα με τις υποδείξεις της κτηνιατρικής υπηρεσίας, γιατί θα μας δώσουν και την άδεια αυτή, αν πρέπει να λειτουργήσει το κοινοκομείο ή όχι. Και επειδή κάποια υλικά από αυτά είναι δυσέβρετα πραγματικά στην αγορά και δεν προβλέπονται και από τη μελέτη, προέκυψε αυτή η καθυστέρηση. Το έργο θα ολοκληρωθεί, έχει προθεσμία αποπεράτωσης 3 Νοεμβρίου και ως εκ τούτου εκτιμώ ότι μέχρι τότε θα έχει αποπερατωθεί.